ακούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Εύχομαι να μην φτάσουμε σε αυτό το σημείο, να κάνουμε οικονομία ακόμη και στο φως. Καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μου. Αφού φάγαμε πάρα πολλά κρέατα και άλλα διάφορα, καιρός είναι να κάνουμε τώρα και ένα γλυκάκι. Και τι είναι τώρα της εποχής? Μήλα φυσικά. Πήγα και μάζεψα μήλα από τα δέντρα, από τις μηλιές. Καλό φθινόπωρο. Εδώ φθινοπόριασε για τα καλά. Πάμε να μαζέψουμε μήλα σήμερα. Θα μαζέψουμε μήλα από τον ίδιο παραγωγό που μαζέψαμε φράουλες, που μαζέψαμε σκόρδα. Πιστεύω να βρούμε κανένα μήλο, μην τα μαζέψανε όλα οι άλλοι. Ο καιρός δεν είναι και τόσο καλός και πιστεύω να μην έχει πολύ κόσμο σήμερα. Εδώ είμαστε. Α, εντάξει, έχει αρκετά μήλα. Αυτό είναι. Έφτασαν τα μήλα. Φρέσκα. Αφού λοιπόν φτάσαμε στην εποχή που οριμάσαν τα μήλα, θα φτιάξουμε σήμερα ένα γλυκάκι με μήλα. Κατευθείαν από το δέντρο, από την παραγωγή στην κατανάλωση. Είναι πανεύκολο, είναι γρήγορο, είναι πεντανόστιμο. Για πάμε να δούμε τα υλικά και να ξεκινήσουμε να το φτιάξουμε. Αλεύρι μπορείτε να βάλετε για όλες τις χρήσεις. Εγώ έχω εδώ αλεύρι ζέας. Μπορείτε να βάλετε και αλεύρι σκληρό που είναι για τσουρέκια. Αμυγδαλόψυχα αλεσμένη, βούτυρο λιωμένο, ζάχαρη καστανή, μπορείτε να βάλετε και απλή ζάχαρη, κανέλα, μια πρέζα λάτι baking powder, εκχύλισμα βανίλιας ή άλλο άρωμα βανίλιας, και η ιδιαιτερότητα αυτού του γλυκού είναι το ξινόγαλο. Αυτά είναι όλα. Ξεκινάμε εργασία. Σε ένα μπολ θα ανακατέψουμε το αλεύρι, το τριμμένο αμύγδαλο και το baking powder. Αφού αφομοιωθούν τα αφήνουμε στην άκρη. Θα καθαρίσουμε 6 με 8 μήλα αναλόγως στο μέγεθος και αναλόγως στα γούστα. Τα μήλα να ξυνίζουν λιγάκι. Θα κόψουμε τα μήλα στη μέση και μετά στα 4 ή όσο θέλετε. Αφαιρούμε κουκούτσια και τα ρίχνουμε μέσα στο νερό. Τώρα μήλα μπορείτε να βάλετε όσα θέλετε. Έχω καθαρίσει και έχω κόψει 9 μήλα. Τώρα θα δούμε αν θα τα πάρει όλα. Θα
Βάλουμε όσα χωρέσει για να μας βγει ζουμερό. Σε ένα δεύτερο μπολ θα σπάσουμε τα αυγά. Θα προσθέσουμε τη ζάχαρη και την πρέζα αλάτι και θα τα χτυπήσουμε ώσπου να αφρατέψουν με το μίξερ. Σιγά σιγά στην αρχή. Χτύπησα περίπου για 5 λεπτά. Θα προσθέσουμε την κανέλα και το ξινόγαλο. Παραλίγο να ξεχάσω τη βανίλια, την οποία τη ρίχνουμε και αυτή τώρα μέσα. Με το μίξτερ τελειώσαμε, δεν το χρειαζόμαστε άλλο. Θα προσθέσουμε τώρα το λιωμένο αλλά όχι ζεστό βούτυρο στο μείγμα και το μείγμα με το αλεύρι. Θα το ανακατέψουμε σιγά σιγά να αφομοιωθούν όλα τα υλικά. Έτοιμη η ζύμη μας. Πάρουμε μια φόρμα με τσέρκι ή οτιδήποτε άλλη φόρμα έχετε. Εδώ έχουμε διάμετρο 24 εκατοστά. Θα βάλουμε κάτω αντικολλητικό χαρτί. Έχουμε ανάψει το φούρνο και προθερμαίνεται στους 190 βαθμούς στις αντιστάσεις. Θα ρίξουμε τώρα τη μισή ζύμη μέσα στη φόρμα, περίπου. Θα τη στρώσουμε και θα βάλουμε τώρα μια καλή στρώση μήλα. Τώρα το πώς θα τα βάλουμε δεν παίζει ρόλο, αρκεί να βάλουμε μιλαράκια, λίγο έτσι τα πατάμε. Θα πασπαλίσουμε από πάνω τώρα λίγη καστανή ζάχαρη ή τέλος πάντων ζάχαρη για να καραμελώσουν λιγάκι τα μήλα. Και τώρα προσθέτουμε από πάνω την υπόλοιπη ζύμη. Θα τη στρώσουμε και αυτή ομοιόμορφα. Και πάμε τώρα για την τελευταία στρώση. Εδώ τώρα εγώ θα βάλω τα μήλα με την πλάτη προς τα πάνω. Από τα 9 μήλα περίσσεψε περίπου το 1,5. Θα πασπαλίσουμε και εδώ με τη ζάχαρη τα μήλα από πάνω, έτσι. Και πάμε για το φούρνο, 190 βαθμούς αντιστάσεις. Θα σας πω σε λίγο πόση ώρα έψισα. Αυτό είναι. Έψισα για 46 λεπτά στους 190 βαθμούς στις αντιστάσεις, στο δικό μου το φούρνο. Όπως είναι τώρα ζεστό, θα το πασπαλίσω με άχνη, όπου μείνει και όπου φύγει. Έτσι. Στα πιο πολλά σημεία θα λιώσει. Φυσικά και θα το αφήσουμε να κρυώσει πριν το κόψουμε, εννοείται. Πιούμε και ένα καφεδάκι μετά μαζί με το γλυκό. Έχει κρυώσει για τα καλά το γλυκό, οπότε τώρα μπορούμε να το κόψουμε. Να το ξεκολλήσουμε από τα τυχώματα. Έχει καραμελώσει σε κάποια σημεία από τη ζάχαρη. Λογικό είναι. Ωραίο χρώμα βλέπω στα πλαϊνά. Τέλειο. Θα το βάλω στην πιατέλα, στην οποία θα το παρουσιάσουμε. Για να δούμε. Θα μας κάτσει η μεταφορά. Μια χαρά. Τέλειο το γλυκάκι. Τέλειο λέμε. Μαλακό. Σίγουρα θα είναι και ζουμερό. Οπότε για να πάμε να κόψουμε ένα κομματάκι. Πω ένα κομματάκι ωραίο. Μαλακό. Ζουμερό. Δεν έχει στεγνώσει. Μιλαράκια πάνω, μιλαράκια μέσα. Τώρα θέλουμε και ένα καφεδάκι νομίζω.
Τέλειος. Είναι εξαιρετικό το γλυκό. Αν θέλουμε τώρα μπορούμε να ρίξουμε επιπλέον άχνη ζάχαρη επάνω, αλλά εγώ δεν θα ρίξω άχνη. Εγώ θα του ρίξω απάνω λίγο πετιμέζι, γιατί εμένα μου αρέσει πολύ το πετιμέζι, οπότε νομίζω θα του πάει. Πάει τέλεια με το μήλο. Τώρα μαχαίρι δεν χρειάζεται, αλλά απλώς έτσι για να κόβω τα κομμάτια να φαίνονται. Τέλεια ψημένο, πάνω κάτω, από τα πλάγια. Δεν έχω λόγια. Όλη η γεύση του μήλου, της κανέλας, της βανίλιας, φυσικά έκανε και το ξινόγαλο τη δουλειά του. Ζουμερό, μαλακό. Το πετιμέζι πραγματικά το ανεβάζει σε άλλο επίπεδο. Θα εντυπωσιάσετε με αυτό το γλυκάκι. Στην υγειά μας. Τα λέμε φίλοι μου στο επόμενο βίντεο. Να είστε καλά ως τότε.